Έχουμε το Enduro, Kimco Jetix και το προβληματικό μηχανάκι. Και πάμε τώρα κάνουμε το Enduro. Ακούς τράβηκε κανονικά, θα ξαναγυρίσω. Τρελός είναι ο τύπος. Πού να τον δείτε και στον Κορίλαβο. Ξανθέ, βάρα λίγο κόφτες. Μαλάκα τι φυσικό κύσο έχω δεκάπτει. Λίγο κόφτες βάρα για να τελειώσουμε και το βίντεο. Άντε έλα, να το τελειώσουμε καλά θες. Ναι.